Το Μάνο Στεφανίδη γνώρισα πριν 20 χρόνια στο σπίτι του Αμερικανού μορφωτικού ακόλουθου. Μια υπέροχη βραδιά που κάναμε παρέα με τον Dizzy Gillespie και μιλούσαμε για μουσική. Στην αρχή μου φάνηκε επιθετικός, αντιπαθής. Μετά περάσανε χρόνια και άκουσα πολλές εκπομπές του στο τρίτο πρόγραμμα. Εκπομπές με σκέψη και με κριτική άποψη. Και σιγά σιγά κατάλαβα ότι ο Μάνος Στεφανίδης είναι ένας άνθρωπος καταρχάς των εικαστικών, αλλά κατά δεύτερο λόγο ένας άνθρωπος που αγαπάει τη λογοτεχνία, την ποίηση και τη μουσική πάρα πολύ. Έτσι, στο πρόσωπο του Μάνου Στεφανίδη σιγά σιγά είδα έναν άνθρωπο σύντροφο και συναγωνιστή στους αγώνες που δίναμε και δίνουμε για την προκοπή της κλασικής λεγόμενης μουσικής στην Ελλάδα. Ζήτησα κάποτε από τη Μαλβίνα Κάραλη να μου δώσει έναν ορισμό για το kitsch και μου είπε, είναι η αναπαραγωγή του ακριβού με φθηνά υλικά. Πώς αντιλαμβάνεστε εσείς το kitsch? Κάποτε όταν ήμουν πολύ πιο αυστηρός και πολύ πιο γιακοβίνος στις απόψεις μου, ήμουνα εντελώς απορριπτικός, χωρίς να έχω κανένα τέτοιο δικαίωμα, βλέποντας, ας πούμε, αυτό που θεωρούμε σήμερα kitsch. Όταν είχε βγάλει ο Παπουτσάκης εκείνο το περίφημο βιβλίο, τη εκδόση Αντί, κάτι το ωραίο, όπου σάρκαζε, ας πούμε, ξέρω εγώ, κάτι σπίτια που φτιάχνανε οι Ελληνοαμερικανοί που επιστρέφανε στα χωριά τους και όλα αυτά. Και τώρα το βλέπω, σας διαβεβαιώ, με ένα εντελώς διαφορετικό μάτι. Όχι απλά με συμπόνια ή με συμπάθεια, αλλά μερικές φορές και με σεβασμό. Μήπως όπως περνάνε τα χρόνια αγαπάτε λίγο περισσότερο τον κόσμο, εφόσον... Ναι, ή τον μισό περισσότερο, εξαρτάται. Ενώ πάλι όλη αυτή η εισαγόμενη πρωτοπορία μου είναι πια εξαιρετικά απεχθής. Δηλαδή με ενοχλεί ο πιτσιρίκος της Σχολής Καλλιτεχνών που ανοίγει τα διεθνή περιοδικά τέχνης, ας πούμε, και κοπιάρει κάποιες προτάσεις, ενώ αντίθετα με συγκινεί αυτός που με τις εμπειρίες του ή με τη ζωή του ολόκληρη, ας πούμε, κουβαλάει ένα μοντέλο και το αναπαραγάγει στον γενέθλιο του χώρο που έρχεται να πεθάνει σαν τις χελώνες καρέτα-καρέτα. Λοιπόν, αυτή η επιστροφή, αυτός ο νόστος για μένα έχει μια πολυτιμότητα, ας πούμε. Δηλαδή ο Μπαγιαντέρας είναι πολύ μεγάλος μουσικός, ενώ αντίθετα, ας πούμε, κάποιοι οι οποίοι σήμερα, ας πούμε, φαινακίζονται για να βρουν ένα πρόσωπο ανάμεσα σε ένα λαϊκό έντεχνο και σε ένα σοβαροφανές δήθεν και φωτογραφίζονται με την μπαγκέτα στο Ηρώδειο, ας πούμε, και διευθύνουν, ας πούμε, βαρύγδουπους σταθμούς ραδιοφωνικούς που υποτίθεται ότι προβάλλουν τη σοβαρά μουσική, αλλά κατ' ουσίαν κάνουν, ας πούμε, διαφήμιση του εκάστοτε διευθυντή τους, αυτό το πράγμα μου είναι πολύ αποθητικό. Πάντως ομολογώ πως τολμήσατε να τα βάλετε απερίστροφα με πολύ κόσμο. Τους έχετε αλλάξει τον αδόξαστο μες στη στήλη σας. Δεν υπήρξαν αναθυμιάσεις? Βέβαια. Εντάξει, αυτό έχει ένα κόστος. Αλλά είναι και μια πολύ ωραία ειδονή, ξέρετε κάτι. Ελπίζω να τα βάζω με ανθρώπους που είναι ισχυροί και που μπορούν να υπερασπιστούν τον εαυτό τους και να μην κάνουν επίδειξη δύναμης σε ανθρώπους που δεν έχουν τον τρόπο ή τη δυνατότητα να αμυνθούν. Αυτό θα ήταν κάτι χυδαίο και κάτι για το οποίο θα ντρεπόμουν. Το να κάνεις κριτική σε έναν πρωθυπουργό, σε έναν υπουργό πολιτισμού, σε έναν μεγαλόσχημο, ξέρω εγώ, παράγοντα ή σε έναν παντοδύναμο διευθυντή ενός, ξέρω εγώ, θεάτρου, τηλεόρασης, ραδιοφώνου, ας πούμε, θεσμού κτλ. Αυτό νομίζω ότι είναι υγιές. Και όταν ακόμα το παρακάνω, γιατί σίγουρα όταν με πιάνει το γλυκό μου, ας πούμε, μπορεί να είμαι λίγο υπερβολικός ή άδικος, και όταν ακόμα το παρακάνω, ο άλλος έχει τη δυνατότητα και να αμυνθεί και να με αντικρούσει. Ο Στεφανίδης, με λίγα λόγια, είναι ένας άνθρωπος αναγεννησιακός. Είναι ένας σφαιρικός διανοούμενος, ένας άνθρωπος που αγαπάει τα πάντα όταν εκφράζονται και υπερασπίζεται αυτά που αγαπάει, έστω και αν αυτό έχει κόστος στην καριέρα του και στη ζωή του. Από αυτή την άποψη, στο Μάνο Στεφανίδη βρήκα όχι μόνο ένα συναγωνιστή, αλλά έναν άνθρωπο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως παράδειγμα
για το τι σημαίνει ηθική στάση ενός πνευματικού ανθρώπου στις μέρες μας. Κυρίως δε για το τι σημαίνει κριτική εγρήγορση έναντι των πάντων. Για μένα ο Μάνος Στεφανίδης δεν χαρίζεται, δεν σκέφτεται το κόστος των ενεργειών του και των τοποθετήσεών του. Ένα τον νοιάζει να προάγεται η αλήθεια της τέχνης που θεωρεί ότι αποτελεί την πεμπτουσία της ανθρώπινης ύπαρξης. Καλά. Στην τηλεόραση έχετε πολλά να καταλογίσετε. Είναι μακριά όμως η τηλεόραση από τη συλλογιστική της εφημερίδας, η οποία παρουσιάζεται στο κοινό ως ένα πακέτο προσφορών από ντοκιμαντέρ μέχρι καφέδες? Ναι, είναι. Οι εφημερίδες δίνουν ένα τεράστιο αγώνα να επιβιώσουν. Μπροστά στον ηλεκτρονικό λόγο, ο έντυπος λόγος είναι σε βαθύτατη οικονομική κρίση. Συγκροτήματα και σχήματα που ήταν κάποτε κρατεά και τα οποία πρόσφεραν. Εγώ έχω πόλεμο εναντίον τους. Αλλά δεν θα διστάσω να πω ότι ο Χρήστος Λαμπράκης είναι πολύ πιο σημαντικός από όλους τους τρέχοντες πολιτικούς μας σήμερα. Τον οποίον έχω κριτικάρει, ας πούμε, για τον απολυταρχισμό του και για την πολιτική του αμήλικτα. Δηλαδή, είναι κρίμα το ότι οι εφημερίδες σαν το Βήμα, την Ελευθεροτυπία, τα Νέα, την Καθημερινή, δεν μιλάω για τις μικρές, την Αυγή, ας πούμε, ξέρω, έχουν πρόβλημα επιβίωσης και ότι μηχανεύονται όλους αυτούς τους τρόπους για να μπορέσουν να φτάσουν την άποψή μου ή την άποψη ανθρώπων που γράφουν, ας πούμε, και δεν είμαστε δημοσιογράφοι, σε έναν κόσμο ο οποίος ακόμα επιμένει να διαβάζει. Γιατί πια δεν διαβάζουμε. Δηλαδή αυτή η σχέση μας με τον γραπτό λόγο είναι προβληματικότατη. Λοιπόν, κάνουν έναν αγώνα για να υπάρξουν οι εφημερίδες. Μοιραία το έντυπο, ας πούμε, έχει καταντήσει να προσφέρεται μαζί με σερβιέτες ή με, ξέρω εγώ τι, με DVD, ας πούμε, πορνό. Έχετε σταθεί, κύριε Στεφανίδη, ποτέ κριτικά απέναντι στις φωτογραφίες με τις χαζογκριμάτσες των τηλεστάρ που μοστράρει στα εξώφυλλά του το περιοδικό της εφημερίδας που αρθρογραφείτε? Κοιτάξτε, το On-Off είναι ένα περιοδικό τηλεοπτικό. Τσιμπάει λοιπόν από την τηλεοπτική επικαιρότητα για να προκαλέσει. Οι φωτογραφίες αυτές, επειδή φιλοτεχνούνται από έναν δόκιμο φωτογράφο, έχουν ένα σκεπτικό. Ο επιλεγόμενος ως εξώφυλλο, που για να μην σας πω 99%, σας λέω 100% είναι πρόσωπα αναλώσιμα. Δηλαδή δεν θα τους ξέρουμε μετά από 1-2 χρόνια, όταν φύγει αυτή η μόδα και έρθει η άλλη τηλεοπτική μόδα ή το άλλο σύριαλ, θα τους έχουμε ξεχάσει ήδη. Όμως. Θα στεναχωρηθούν άμα σας ακούνε τώρα κάποιοι από αυτούς που φωτογραφήθηκαν. Εγώ λέω την άποψή μου τώρα. Δεν είναι, νομίζω. Γι' αυτό δεν κάνω αυτή την κουβέντα. Λοιπόν, σκέφτομαι το εξής, ότι το ότι τους βάζει να αυτοσαρκάζονται, δηλαδή όλοι είναι, ας πούμε, όχι. Δεν δίνουν την ιδανική εκδοχή του εαυτού του σε μια πόζα έτσι, ας πούμε. Αλλά είναι με γκριμάτσες και με αυτά. Αυτός ο αυτοσαρκασμός νομίζω ότι κατά τα άλλα το On-Off είναι ένα τηλεοπτικό περιοδικό. Δηλαδή ασχολείται με τα τηλεοπτικά σκατά. Το σκορ του σκατός είναι αριστοφανική λέξη, αρχαιότατη, έτσι, μια και μιλήσαμε για τη συνέχεια της γλώσσας.